Έχουμε 6 τραγούδια στο πρόγραμμα «Το σώμα μου είναι το σώμα μου», το καθένα με διαφορετικό στόχο. Το πρώτο ονομάζεται «Το σώμα μου είναι το σώμα μου» και αυτό είναι για να διδάξει στα παιδιά ότι το σώμα τους είναι δικό τους και ότι κανείς δεν έχει το δικαίωμα να τα βλάψει ή να αγγίξει τα ιδιωτικά τους μέρη ή να κάνει πράγματα που τα κάνουν να αισθάνονται άβολα καθώς το σώμα τους ανήκει σε αυτά. Το δεύτερο τραγούδι ονομάζεται «Αν δεν αισθάνεσαι καλά, μην το κάνεις». Σε αυτό το τραγούδι θέλουμε να διδάξουμε στα παιδιά να ακούν τα συναισθήματά τους και αν κάτι δεν τους φαίνεται σωστό, να μην το κάνουν. Μιλάμε για την πίεση από συνομιλίκους, φίλους που προσπαθούν να τους κάνουν να κάνουν πράγματα που ξέρουν ότι είναι λάθος και να ακούνε τον κανόνα. Αν δεν αισθάνεσαι καλά, μην το κάνεις. Αν κάποιος προσπαθεί να σε κάνει να κάνεις πράγματα που σε κάνουν να αισθάνεσαι άβολα, αν δεν αισθάνεσαι καλά, μην το κάνεις. Είναι ένας υπέροχος κανόνας και τα παιδιά αγαπούν το τραγούδι καθώς είναι ένα ραπ τραγούδι, οπότε μπορούν να το απολαύσουν. Το τρίτο τραγούδι ονομάζεται το παιχνίδι «Τι θα γινόταν αν». Και εδώ ενθαρρύνω τους δασκάλους και τους γονείς να χρησιμοποιούν θέματα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στις κοινότητές τους. Πρέπει να δώσουν στα παιδιά σενάρια και τρόπους να βγουν από δύσκολες καταστάσεις. Έτσι, μιλάμε επίσης για ξένους με αυτό το τραγούδι. Και παρόλο που διδάσκουμε στα παιδιά να μην πηγαίνουν με αγνώστους, να μην μιλούν σε αγνώστους, πολλές φορές έχω διαπιστώσει ότι τα παιδιά δεν ξέρουν τι είναι ένας άγνωστος. Όταν ρωτάω τα παιδιά, όταν τους διδάσκω τι είναι ένας ξένος, πολλές φορές λένε ότι είναι ένας πραγματικά κακός άντρας. Και αν τους πείτε τι γίνεται με μια κυρία ή μια γιαγιά ή έναν έφηβο, είναι ξένος αν δεν τους γνωρίζετε. Πρέπει να δείξουμε πως ένας ξένος είναι οποιοσδήποτε δεν γνωρίζουμε, νέος ή γέρος. Το επόμενο τραγούδι ονομάζεται «Αν έχεις ένα πρόβλημα, πες το σε κάποιον». Και αυτό διδάσκει στο παιδί να λέει αν έχει κάποιο πρόβλημα πραγματικά. Είναι πραγματικά εντάξει να το πεις. Και είναι εντάξει να συνεχίσεις να το λες αν αυτό το άτομο δεν ακούσει. Συνέχισε να το λες σε κάποιον άλλον και σε κάποιον άλλον μέχρι να σε ακούσει πραγματικά κάποιος. Πρέπει επίσης να τους δώσουμε όλους τους ανθρώπους τους οποίους μπορούν να μιλήσουν. Έτσι, σε όλους την κοινότητά τους που μπορείτε να σκεφτείτε, πείτε τους για αυτούς τους ανθρώπους. Και τους δίνουμε επίσης οδηγίες για το πώς να καταλάβουν αν έχουν προβλήματα. Είναι δύσκολο για τους ανθρώπους να μιλούν για τα προβλήματά τους, ακόμα και ως ενήλικες. Δώστε τους λοιπόν μερικές ιδέες για το πώς να το γράψουν ή να ζητήσουν από έναν φίλο να πει κάτι σε κάποιον για λογαριασμό τους. Βρες τον πιο εύκολο τρόπο που μπορείς για να μιλήσεις για τα προβλήματά σου, πραγματικά. Αλλά πάλι πρέπει απλώς να ενθαρρύνουμε τα παιδιά ότι είναι εντάξει να μιλούν. Αν σου συμβαίνει κάτι και έχεις ένα πρόβλημα, πες το σε κάποιον. Το επόμενο τραγούδι ονομάζεται «Η αγάπη είναι τρυφερή» και αφορά το να διδάξεις τα παιδιά ότι η αγάπη πρέπει να είναι τρυφερή, ευγενική και βασισμένη στην εμπιστοσύνη. Και μας δίνει μια καλή ένδειξη για το τι πραγματικά συμβαίνει στη ζωή ενός παιδιού όταν κάνουμε αυτό το τραγούδι. Επειδή ζητάω από τα παιδιά να ζωγραφίσουν εικόνες μετά από αυτό και μερικές φορές θα πάρεις λουλούδια και ουράνια, τόξα και καρδιές και κάθε είδους πράγματα. Αλλά άλλες φορές δεν θα πάρεις. Θα πάρεις άλλες ενδείξεις ότι μπορεί να υπάρχουν πραγματικά προβλήματα που συμβαίνουν στο περιβάλλον του παιδιού. Το τελευταίο τραγούδι ονομάζεται «Πες όχι στα μυστικά» και όλοι ξέρουμε ότι η κακοποίηση ευδοκιμεί στη μυστικότητα και ο στόχος είναι να ενθαρρύνουμε τα παιδιά και τις οικογένειες να έχουν έναν κανόνα χωρίς μυστικά στο σπίτι τους. Μου αρέσει να ενθαρρύνω τους γονείς να έχουν εκπλήξεις αντί για μυστικά, γιατί οι εκπλήξεις πάντα καταλήγουν σε κάτι πάντα θετικό και πρέπει να ενθαρρύνουμε τα παιδιά ότι αν κάποιος τα βλάπτει ή προσπαθεί να τα κάνει, να κάνουν πράγματα που τα κάνουν να αισθάνονται πραγματικά άβολα, αν τους λέει να το κρατήσουν μυστικό, να πούν όχι και να πάνε να το πούν, πάντα να το λένε, πάντα.